Η Μεγάλη Παρασκευή των παθών σας και των διωγμών σας θα τελειώσει. Θα την διαδεχθεί η Ανάσταση της Βορείου Υπήρου. Και τότε οι καμπάνες όλες που σήμερα είναι θαμμένες και κρυμμένες στα χωράφια σας θα ξεθαυτούν και θα χτυπήσουν χαρμόσυνα για να διαβαλήσουν στα πέρατα του κόσμου το αναστήτω ο Θεός και διασκορπιστήτως άλλοι εχθροί αυτού. Όλοι δε μαζί θα συγχωρεύσουμε και θα πανηγυρίσουμε και θα ψάρουμε ένα χαλιάσει των επινίκιων ύμνων. Χριστός Ανέστη και η Βόρειος Ήπειρος Ανέστη. Ήρθε να είναι κοντά μας η ευλογημένη αυτή ώρα της λευτεριάς σας, αδελφοί μας Βόρειο-Υπηρώτες. Η χάρη του Αναστάντος Κυρίου να είναι μαζί σας, μάρτυρες αδελφοί μας, και καλή λευτεριά. Αμήν.